Παταλουλά, δεν βλέπω πουθενά το Μάικας. Τι θα κάνουμε? Ρωτήσαμε τον κόσμο και μου θα είναι ακριβώς εδώ. Πού αλλού μπορεί να είναι? Εκτός αν βιάζει παιδιά και γαμάει γυναίκες. Πάλι. Μήπως είναι εδώ πίσω? Ρε πούστη μου, δεν το βρίσκω πουθενά. Γάμω το σπίτι σου. Ωχ, κλειδιά. Γράφουνε πάνω Μάικας. Πάμε γρήγορα, μπορεί να είναι στο διαμέρισμά του Φαταλούλα. Βαριάμαι. Τρέχα μωρή. Τρέχα γρήγορα, είσαι στο σουβλάκι. Γρήγορα, στο διαμέρισμα. Πούτσε, αν θες να πάρεις σουβλάκι. Θέλω κι εγώ σουβλάκι μωρή.